Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Γεια σας και από μένα. Γεια σας φίλοι μου. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος και ο Ανδρέας. Και από εδώ ο φίλος μας, ο Γιώργος ο Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Και συνεργάτης επί χρόνια στο κανάλι μας. Και συνεχίζουμε κάθε Τρίτη. Με μπέργκερ. Και με άφθονη μπύρα. Καθένας με τον πόνο του και κάθε Πέμπτη τα κλασικά ψητά και τα μαγειρευτά σε παραδοσιακό φούρνο. Με τα τσιπουράκια μας και τους μιζέτες. Έτσι. Λοιπόν, πάμε σήμερα να δούμε ένα μπέργκερ χοιρινό. Την προηγούμενη φορά σας δείξαμε ένα εξαιρετικό μπέργκερ με μεδούλι. Αυτή τη φορά έχουμε χοιρινό και το χοιρινό είναι το αγαπημένο μας κρέας. Πάμε να τα δούμε σιγά σιγά. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, Ανδρέα, ανάβεις τη φωτιά γιατί δεν θέλουμε πολύ μεγάλη διαδικασία. Έτσι. Και να είμαστε έτοιμοι. Ναι. Πάμε. Στα δύσκολο, Ανδρέας. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε κυμάδες και να ανακατέψουμε μπαχαρικά. Θα κόψουμε εκεί στο μουσιακό. Μην μου κάνεις τέτοια. Πονάει η καρδιά μου. Στη σύγχρονη αυτή την έχουμε για μορφιά. Πολύ όμορφο. Για να μας εμπνέει. Την επέλεξα γιατί μ' άρεσε και έτσι είναι όμορφο-φτιαγμένη. Έτσι. Και την έβαλα εκεί πέρα πάνω. Είναι όμορφη σαν Έχει το... πολλά τέτοια Είναι έργα. όμορφη σαν το φίλο μου τον Αντρέα και αυτή. Έτσι. Λοιπόν, Πάμε να κόψουμε το χοιρινό, κυμάδες. να πούμε ότι το χοιρινό Ναι. είναι πανσέτα. Βλέπετε. Την περιοχή που είναι τα ρίψ, τα πλευρά. πλευρά. Τα οποία έχουμε ξεκοκαλίσει και μπορείτε να φτιάξετε με αυτά όπως και με άλλα κόκαλα από μοσχάρι και από κοτόπουλο, να κάνετε ένα μίξ και να φτιάξετε ζωμό. Λοιπόν, πάμε να το Πάμε να κόψουμε κόψουμε κιμά. και εγώ θα σας δείξω τα μπαχαρικά. μπαχαρικά. Εδώ έχουμε άλλο γουδί σήμερα, παλαιακό και αυτό, και θα χρειαστούμε για 1 κιλό που είναι αυτό εδώ το κρέας, θα χρειαστούμε 15 γραμμάρια καλό θαλασσινό αλάτι, 2 γραμμάρια πιπέρι μαύρο, Να πούμε ότι μαζί με το κρέας θα δέσουμε και μία πιτούλα. έτσι, Που την έχουμε από καλαμπόκι καλά. και την έχουμε ψήσει, Καλαμποκάλευρο, την ναι, την έχουμε ψήσει ψήσει πολύ ελαφρά. πολύ ελαφρά στα κάρβουνα. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να ρίξουμε και ένα μείγμα μιας κουταλιάς του γλυκού από θυμάρι, θρούμπι και ρίγανη σε ίσες ποσότητες. Πάμε να το ξεκινήσουμε. Κάνει τη δουλειά σας και εγώ τη δικιά μου εδώ. Είμαι και εγώ έτοιμος. Τα υπόλοιπα, Γιώργο, θα τα προσθέσουμε μέσα στο κιμά, έτσι. Έτσι. Πολύ ωραία. Εγώ θέλω λίγη δουλειά ακόμα εδώ για να γίνουν λεπτά τα μπαχαρικά και συνεχίζουμε με το ζύμωμα. Να πούμε ότι ο κιμάς καλό είναι να κόβεται όσο το δυνατόν πιο κρύος. Γύρω στους 0 βαθμούς. Ναι, σε χοντρή σίτα και το ζύμωμα θα σας το δείξουμε τώρα πώς θα γίνει. Δεν χρειάζεται ούτε πάρα πολύ αλλά ούτε και λίγο. Σε χοντρή σίτα στη συγκεκριμένη συνταγή, γιατί θα έχουμε και άλλες συνταγές Ναι. που θα είναι πιο λεπτές. Α, σωστά. Αυτά θέλουμε να έχουμε πιο πολύ την αίσθηση του κρέατος έτσι στα χοντρά κομμάτια και το λίπος από τα πλευρά που είναι πάρα πολύ γλυκό και νόστιμο. Μισό λεπτάκι τώρα να τελειώσω και εγώ με τα μπαχαρικά και συνεχίζουμε. Άντε να πούμε. Λοιπόν, ξεκινάμε πρώτα από τα μπαχαρικά όπως πάντα, έτσι. Πάμε. Λίγο για να μπορούμε να το ανακατέψουμε. Προσθέτουμε και ανακατεύουμε. Πάμε. Αναδιπλώνουμε. Δεν χρειάζεται να έχετε και βοηθό, μπορείτε και μόνοι σας. Σταματάτε το ζύμωμα και προσθέτετε μπαχαρικά. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, δώσε μία τελευταία. Πάμε. Και να πούμε και εδώ πάλι τα πρόσθετά μας. Πάμε. 10 γραμμάρια σκόνη γάλα, γρανουλέ. Βοηθάει να γίνει πιο συμπαγές το μείγμα μας και λίγο πιο ζουμερό. Να πούμε ότι είναι γάλα σκόνη χωρίς τα λιπαρά. Εδώ έχουμε corn flour, 15 γραμμάρια. Και 3 γραμμάρια corn guar. Για να συγκρατεί το μείγμα μας. Θέλω να πεις περισσότερα για αυτά τα πράγματα. Τόσα χρόνια που συνεργαζόμαστε έχουμε μάθει πολλά πράγματα. Το θέμα είναι να μάθουν και οι φίλοι μας εδώ που μας παρακολουθούν. Το γάλα και το corn flour βοηθάει να γίνει πιο συμπαγή, συνεχτική, Να δέσει που λένε. να δέσει ο κιμάς μας και κρατάει και τα υγρά. Πες και το comic για guar για αυτό περισσότερο γιατί τα άλλα τα γνωρίζουν. είναι ένα τα φυσικό έχουν προϊόν χρησιμοποιήσει στις από συνταγές. τους σπόρους του φυτού γκουάρ που κάνει το μπιφτέκι μας λίγο πιο ελαστικό. Μικρά μυστικά για επαγγελματίες. Μαγιονέζα Λοιπόν, μαγιονέζα, ένα κουτάλι της σούπας κοφτό. για να γίνει Και- ακόμα πιο γλυκό το μπιφτέκι μας. Μια κουταλιά της σούπας μουστάρδα απαλή. Πάλι.
γεμάτα αυτή. Και αυτό το βάζουμε τελευταίο για να μην κολλάνε τα μπαχαρικά πάνω. Σωστά. Πολύ σωστά. Θέλουμε τα μπαχαρικά πρώτα να ενσωματωθούν στο κρέας. Και να ζυμώσουμε και το κιμά μας για να είναι όσο μπορούμε πιο καλά. Να δέσει. Να δέσει, δέσουν γιατί τελικά. και το χοιρινό είναι λίγο δύσκολο στο δέσιμο για να μπορούμε να ψήσουμε πιο εύκολα τα μπιφτέκια μας. Και είναι ένα λιπαρό μπιφτέκι, έχει τουλάχιστον 30% λιπαρά, να μην πω και παραπάνω. Αυτό που έχει από μόνη της η πανσέτα. Ακριβώς. Και θα μπορούσαμε να πούμε και για το χοιρινό λίπος εδώ πέρα κάποια πράγματα, αλλά δεν ξέρω αν είναι η ώρα. Κάποια στιγμή θα μιλήσουμε και για το λίπος. Το χοιρινό το λίπος είναι το πιο εύπεπτο από όλα τα ζωικά λίπη και το πιο εύκολο αφομοιώσιμο από τον ανθρώπινο οργανισμό. Θα αφήσουμε το μείγμα μας στο ψυγείο για μισή ώρα με 3 τέταρτα το λιγότερο, ώσπου να ανάψουν τα κάρβουνα. Και λίγο παραπάνω θα ήταν καλό, δηλαδή να μείνει κανένα 2 ώρο. Να μπορέσουν δηλαδή τα υλικά να δέσουν με το κρέας. Και να μην μαλακώσει και ο κιμάς μας. Έτσι. Να είναι πιο σφιχτός όταν πάμε να το ψήσουμε. Και θα κάνουμε μπιφτέκια περίπου 250 γραμμάρια, ίσως και λίγο παραπάνω, ανάλογα το ψωμάκι του μπέργκερ και ανάλογα το πόσο πολύ Αυτά πεινάτε. θα τα κάνουμε λίγο πιο μικρά και θα βάλουμε 2. Θα φάμε. Για να το βλέπει ο φίλος μου ο Ανδρέας και να Θα χορταίνει. το κάνουμε ρε παιδί. δίπατο δηλαδή. Ναι, διόροφο. Οπότε ναι. Διπλίνω στη μια. Διπλίνουν στη μια αλλά ίδια ποσότητα. Έβαλες. Ξεγέλιαζε το μάτι. Φάτε μάτια ψάρια βλέπε. Όχι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Πάμε για το ψυγείο. Ο Ανδρέας έχει ανάψει τα κάρβουνα. Περιμένουμε κάμποση ώρα για να ετοιμαστούν γιατί θέλουν και αυτά το χρόνο τους. Μόνο που δεν έχουμε τσίπουρα. Έχουμε μπυρίτσα. Μας κέρασε καφέ το πρωί. Καλό και το καφεδάκι. Έχουμε και συνέχεια. Έτσι. Σιγά σιγά. Και όλα στην ώρα τους. Τώρα θα πλάσουμε 150, 150 γραμμάρια το κάθε μπιφτεκάκι και να βάλουμε. Για να είναι 2 όμως, Ζυγίστε για ακρίβεια. Να μην όμορφα. Μπορεί να βρέχετε και τα χέρια σας Λίγο νεράκι χρειάζεται για να μην κολλάει και μας. και να πλάθετε πιο εύκολα. Απλά είναι πηγάκι. Κατά τον ίδιο τρόπο μπορείτε να ετοιμάσετε όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, όταν η φωτιά μας είναι δυνατή, σταχτώνουμε για να πέσει η έντασή της και τα μπιφτέκια μας θέλουμε να τα ψήνουμε σε μέτρια φωτιά και όχι σε πολύ δυνατή. Το ψήσιμο αρχίζει, θα ψήσουμε 3 μπιφτεκάκια. Τα 2 για το μπέργκερ. Έτσι. Γιατί πάντα δεν μπορεί να κρατήσει αυλές. Έτσι. Και ένα για τη δοκιμή. Αφού σας δείξουμε πώς να το κάνετε και θα το δοκιμάσουμε, μετά εμείς θα συνεχίσουμε τα ψησίματα γιατί έχουμε πολύ περισσότερα από αυτά που βλέπετε. Λοιπόν, τα γυρίζουμε. Έχουν πάρει ωραίο χρωματάκι. Έτσι, τα κουνάμε λίγο αριστερά δεξιά. Αυτό βοηθάει για να μην κολλάνε τα μπιφτέκια μας πάνω στη σχάρα. Και συνεχίζουμε μέχρι να ψηθούν καλά και από τις δύο πλευρές και η θερμοκρασία να πάει εσωτερικά στους 60 βαθμούς του λιγότερο. Ωραίο χρώμα. Αυτά. Ψήστε ελαφρά και τα ψωμάκια σας και εδώ έχουμε ψωμάκια μπριός. Λοιπόν, να εξηγιέμαστε. Επειδή θα στήσεις ένα,
έχουμε προτεραιότητα γιατί είμαστε φιλοξενούμενοι. Ωραία. Μην Θα ξεχνάμε φτιάξω... το θεσμό της φιλοξενίας. Μπράβο, θα φτιάξω πρώτα Για ένα πάμε. για εσάς, θα το κόψουμε στη μέση και μετά θα Για φτιάξω εγώ δραμά. ένα δεύτερο. Λοιπόν, πάμε για να στήσουμε το μπεργκεράκι μας. Πρώτα θα βάλουμε τη μουσταρδίτσα. Την απλώσουμε. Αυτή την ωραία σως με την πιπεριά φλωρίνης. Ναι, να πούμε ότι εδώ, σε αυτή τη σως, βάλαμε 3 πιπεριές φλωρίνης από βαζάκι. Μέσα εδώ βάλαμε μια πολύ γεμάτη κουταλιά της σούπας παρμεζάνα τριμμένη. Χτυπήστε το καλά λοιπόν στο ραβδομπλέντερ για να γίνει μια ομοιόμορφη ρευστή σάλτσα. Πάμε. Πάμε. Τη σως της μαγιονέζας. Σώση μαγιονέζας, στην οποία βάλαμε μαγιονέζα 200 γραμμάρια και μια γεμάτη κουταλιά της σούπας σως μπάρμπεκιου. Δεύτερο πιστικάκι. Δεύτερο μπιφτεκάκι. Στη σως που βάλαμε την πιπεριά φλωρίνης και τη σαλατούλα μας. Η οποία σαλάτα περιέχει ψιλοκομμένο λάχανο λευκό και κόκκινο σε ίσες ποσότητες. Περιέχει ένα κρεμμυδάκι φρέσκο, ψιλοκομμένο και αυτό και μια πρέζα άνηθο και τα ανακατεύουμε όλα μαζί. Και λίγα πιπεριά φλωρίνης από πάνω. Και θα έρθει να δέσει. Το ψωμάκι μας, Και θα το το καρφώσουμε. μαχαιράκι μας. Λοιπόν, άντε μας έπεσε Πάμε. μασάλια. Δεν κρατάει το Αντρέας. Αχ, έλα, Εγώ ρε. κρατιέμαι νομίζεις, Αυτό είναι. Διπλή απόλαυση. Έτσι. Να πάω. Για δεν είπα. Για κάνεις την πάνταση τώρα να δοκιμάσουμε. Άντε, εγώ να κάνω. Πω, Για άντε να πολύ κάνω. πράγμα. Πολύ πράγμα. Πάμε. Ωπα. Ωπα. Άντε, γεια. Πάνω απ' όλα δεν είναι η γεύση, αλλά η υφή που έχει αυτό το άτιμο. Η υφή και η γεύση είναι. Και η γεύση είναι απίστευτα. Ωπα. Τα καταφέραμε. Κάτσε να πιούμε για μια μπύρα. Γιατί. Έλα. Θα είναι το βέσκι. Να σερβίρω εγώ τώρα. Α, Και εσύ είμαι φιλοξενούμενος. Θα βάλω και εγώ λίγο εδώ στο θυμιατό. Και σαν την κατράνια. Λοιπόν, Άντε, για μας. γεια μας. Στην υγεία σας καλή μου φίλη. Στην υγεία σας, παιδιά. Καλά ψησίματα να Καλά έχετε. ψησίματα Με και καλή πάντα παρέα. με καλή παρέα. Α,